Εδώ είμαστε στο φίλο μας τον Ντένι. Μέλος και αυτός του Συλλόγου της Βροντού Ολύμπου. Είχαμε έρθει πολύ παλιά και είχαμε κάνει κάτι σέσικα εδώ. Δεν τα έχει τώρα, τα έχει αλλάξει, τα έχει κάνει σταχτιά, είπε. Βλέπουμε και τις εγκαταστάσεις του, πολύ ωραίες κουκλίστικες. Ο μήνας έχει 26, λοιπόν, του Δεκέμβρη, δεύτερη μέρα των Χριστουγέννων του 2021. Και θα τραβήξαμε ένα πλάνο μέσα, να δούμε πόσο μερακλής είναι, ωραίος και το κιόσκι εδώ. Κοιτάξτε ένα ωραίο κιόσκι. Αυτό είναι όλο φτιαγμένο για τα Περιστέρια, έτσι. Εδώ, άμα κοιτάξετε μέσα, να δω είναι και τα κύπελα, τα πάντα όλα. Όλος αυτός εδώ ο χώρος. Γεια σου Πρόεδρε, έχουμε και τον Πρόεδρο εδώ. Τα κολυτάρια. Και εδώ βλέπουμε και τα κύπελά μας. Εδώ είναι το στέκι μας. Ναι, ναι, φαίνεται πολύ ωραίο, φοβερό. Μερακλής, μερακλής. Ναι, είναι μερακλής ο Ντένις από εκείνα τα χρόνια και στα Περιστέρια. Και κοιτάξτε πόσα πρωταθλήματα έχει πάρει. Άμα ήταν αυτά χρυσά θα ήταν τώρα πλούσιος, πάμπλουτος. Λοιπόν, να, γεια σου ρε Ντένι. Να τον και ο φίλος μας. Εδώ είμαστε παιδιά, εδώ αράζουν οι περιστεράδες τα βράδια. Εκεί ψήνουνε, τρώνε και πίνουνε και μετά γίνεται ο χαμός, ο κακός χαμός. Άμα πιούνε πολύ τσίπουρο. Και μετά όλα ψηλά, φτερά. Όλα γίνονται όρθια εδώ πέρα, ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο έξω τώρα να δούμε και την πεταξιά του. Στις 30 του Γενάρη το 2022 είμαστε στη Βροντού του Ολύμπου. Στο φίλο μας τον Ντένι, τον Τρομερό, τον ξέρει όλος ο Όλυμπος εδώ, οι περιστεράδες του Ολύμπου και πάσης Ελλάδος. Θα μας κάνει μια πεταξιά, απογευματάκι είναι. Θέλουμε να αντικαταστήσουμε την ημέρα της γιορτής. Όταν είχα έρθει εγώ για ένα τεχνικό πρόβλημα, στο οποίο αναλαμβάνω εγώ την ευθύνη όλη, είχε γίνει ένα λάθος και ήθελα να το διορθώσω. Εν πάση περιπτώσει, θα κάνουμε μια πεταξιά, λοιπόν, η οποία θα ανταποκρίνεται για τη γιορτή. Αφού τελειώσω το βίντεο, η συνέντευξη που θα το πάρω θα είναι την ημέρα της γιορτής. Λοιπόν, δηλαδή, θα δείτε το βίντεο και ύστερα θα μιλήσει ο Ντένις. Ένα μήνα πριν που είχαμε κάνει τη συνέντευξη της γιορτής. Δηλαδή είναι για τη γιορτή. Λέμε την αλήθεια, σας έχω μπερδέψει τώρα λίγο. Εντάξει, θα το ξαναπώ πάλι. Σήμερα δεν έχουμε γιορτή. Είχα κάνει εγώ κάποιο τεχνικό λάθος και το βίντεο του δεν βγήκε ποτέ. Η συνέντευξη και τα υπόλοιπα είχαν βγει. Κατά συνέπεια θα δούμε τα Περιστέρια του και θα σας μιλήσει αυτό στην ημέρα της γιορτής. Έγινε αντιληπτός? Ναι. Μπανάνι σολέ. Πάμε λοιπόν. Έχει πάρει και το μήνυμα. Και ξεκινάμε. Δηλαδή εκείνη την ημέρα έχει σωθεί μόνο το πεσό του. Και η συνέντευξη. Τη συνέντευξη θα δείξουμε την ίδια, ναι. Εκείνης της ημέρας. Πάμε, ναι, ναι, πάμε, πάμε, ναι. Τώρα είναι και τα φιλαράκια του εδώ πέρα. Εδώ όλοι οι Βροντιανοί. Εκείνη την ημέρα είχαμε συννεφιά. Σήμερα έχουμε γαλανάδα. Δεν πειράζει όμως. Τα Περιστέρια θα είναι τα ίδια. Δεν έχει αλλάξει τίποτα από τότε. Επαναλαμβάνω, το λάθος θα είναι δικό μου. Το παίρνω όλο επάνω μου. Δεν έφταιγε αυτός. Εγώ έφταιγα. Ναι. Ούτε και εγώ στην ουσία. Τέλος πάντων. Ναι, αυτά τα Περιστέρια ήταν σαν να τα βλέπω τώρα. Ακριβώς την ίδια κίνηση είχαμε και τότε. Ωραία, ωραίο άπλωμα κάνουνε, ναι. Αριστερά, δεξιά μάλλον, και πάω και αριστερά γρήγορα. Εδώ μαζουμάνω θα δείτε πάλι, να, τα άλλα. Απογευματάκι λοιπόν, λίγο πριν δύσει ο ήλιος. Βλέπουμε του Ντένι τα Περιστέρια, εδώ στη Βροντού Ολύμπου. Και νομίζω ότι είναι και τώρα καταπληκτικά, όπως ήταν και τότε. Έτσι, έτσι. Αυτό το πλάνο. Ταμπέλες, όρθιες και ακίνητες. Ντένις λοιπόν, ναι. Ναι παιδιά, θαυμάστε τα έργα του. Είμαστε στις πρόποδες του Ολύμπου. Και πήγανε και εκεί αμέσως. Κάτσε να ωρεμήσουμε πάλι προς τα πάνω. Έτσι πάει, πάνω χέρι, κάτω χέρι. Πολύ καλός, παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε ωραία πλάνα, ναι. Σταματημένα πουλιά, όρθια και μόνο ανεβαίνουνε. Δεν κάνουν τίποτα άλλο.
Μπράβο, ρε Ντένι, μπράβο, ναι. Εντάξει, εδώ τώρα ο ήλιος δεν μας ενοχλάει και τόσο. Τον έχω πλάτη και σάσα που τα φεγκοβολάει. Ναι, όχι, άξιζε τον κόπο γιατί και τότε είχε κάνει πολύ ωραία πεταξιά. Πολύ καλή και τώρα βλέπω τα πουλιά πάνε στρατιώτες. Και ας έχουμε γαλανάδα. Είπαμε, αυτή τη στιγμή ο ήλιος δεν μας πειράζει. Είναι σε μια γωνία που δεν ενοχλάει καθόλου. Ίσα-ίσα θα έλεγα ότι βοηθάει κιόλας, ναι. Γιατί τα βλέπουμε όπου και να πάνε. Μπράβο, μπράβο. Ακόμα μια φορά στο φίλο μας τον Ντένι. Θα κατέβω και κάτω από εκεί πάνω, να δείτε που είμαι. Ναι, ναι, ναι. Τώρα με το άλλο μάτι βλέπω έχουν περάσει τη μέση και πάνε για πάτημα, ναι. Για να δούμε. Έτσι πάνε, ναι. Έχει ανέβει η παιδιά Ευρωντού. Περιστεριακός πάρα πολύ το επίπεδο. Έχουν φτιάξει όλες τιτά ακίνητα περιστέρια. Και έχουν τον νου τους μόνο στον ανήφορο, ναι. Ένα μόνο. Εδώ βλέπω την ομάδα. Τώρα την είδαμε τώρα το μάτι. Άμα ζουμάρω εδώ μέσα, θα πέσω. Να, έπεσα στην ομάδα, ναι. Εντάξει, έχει τα κρινά, τα κρυανά που λέω, τα οποία είναι, πετάνε για πάρτι τους. Και έχει και τον πυρήνα. Εδώ είναι ο πυρήνας, ναι. Το κέντρο θα έλεγα. Αλλά πάνω εκεί βγάζουν φοβερά φτερά, ναι. Μιλάμε για σταματημένα περιστέρια. Δεν ξέρω πώς φαίνονται στην κάμερα, αλλά με το μάτι είναι φοβερά. Και όλα αυτά γίνονται στον Όλυμπο, ναι. Στους πρόποδες του Ολύμπου. Όπου εδώ βοηθάει ο ήλιος, πραγματικά, ε. Τα χτυπάει στη μούρη και γυαλίζουνε. Φωτίζουν, όχι γυαλίζουνε. Έχουμε και καθαρή ατμόσφαιρα. Δεν υπάρχει τίποτα τώρα, είναι τζάμι όλα. Ακόμα και τα τζινιά τα βλέπουμε τόσο ωραία. Πήγα λίγο πιο κάτω να έχουμε πιο μεγάλο πλάνο. Πολύ καλός. Κάτσε να κατέβω κάτω. Κάτι λένε εκεί να ακούσω. Τα ρίχνει, ναι. Καλά την ψηλιάστηκα. Για να δούμε και το πεσκιό τώρα. Όλα έχουν, όλα. Να το και το χειροκρότημα, λέω, ναι. Από τα φιλαράκια. Ναι, ήρθαν όλα, όλα, όλα. Ωραίος ρε, μπράβο ρε Ντένι, μπράβο, μπράβο, ναι. Και η συνέντευξη τώρα που επακολουθεί και τα πουλιά θα τα δείξω μέσα από την ημέρα της γιορτής. Νομίζω άξιζε τον κόπο που του κάναμε αυτό το βιντεάκι, γιατί εντάξει ήταν αμαρτία, είχε κάνει και τότε μια πολύ ωραία πεταξιά. Νομίζω και τώρα τον δικαιώσανε τα περιστέρια του. Με άλλη μέρα, με γαλανάδα. Αλλά σκίσανε πραγματικά. Δεν ξέρω τώρα, πιστεύω και εγώ να του έχω κάνει καλή δουλειά. Πάντως τα περιστέρια live ήταν τρομερά. Μπράβο στον Ντένι λοιπόν. Να τα πουλιά, από κοντά λοιπόν. Αυτά εδώ είναι, του φίλου μας του Ντένι. Έκανε και αυτός μια δυνατή προσπάθεια και νομίζω ότι τα περιστέρια του ανταποκριθήκανε, το βγάλανε το πρόγραμμα. Και γρήγορη επιστροφή, δυνατές βαζούρες και επάνω, ειδικά στα πολύ ψηλά. Λέω για τα πολύ ψηλά, γιατί στην εκκίνηση περάσανε και ένα κοίτα αδέσποτα. Ενώ έκανε φοβερή εκκίνηση, έτσι. Σε κάποια φάση περάσανε και ένα κοίτα αδέσποτα
Πήγα να μας τη χαλάσουν, αλλά εντάξει, όλα καλά πήγανε. Και πάνω που ήταν πιο ελεύθερα τα πουλιά, δείξανε την αξία τους. Δένεις, λοιπόν, του Συλλόγου της Βροντού Ολύμπου. Τις 24, τις 26 του Δεκέμβρη του 2021. Δεύτερη μέρα των Χριστουγέννων. Και έχουμε και την απονομή τώρα εδώ πέρα, στο φίλο μας, από τον πρόεδρο. Αυτό είναι. Καλή γερόας να πετάει πάντα περιστέρια. Έγινε, ρε φίλε. Την καλύτερη ευχή του δώσες. Την καλύτερη ευχή. Λοιπόν, φίλε Ντένι, είδαμε και τη δική σου προσπάθεια. Σε κάποια φάση, όταν πέταξε τα πουλιά, περάσανε ένα κοπάδι αδέσποτα. Και πήγανε, δεν ξέρω αν το είδες, εγώ το έχω πιάσει και στην κάμερα. Κάσκες κάνανε ένα ταρακούνημα. Αλλά μετά που απελευθερωθήκανε τα πουλιά, δείξανε τη δύναμή τους, πήγανε, πραγματικά καρφώσανε. Γιατί εκεί που πετάξανε τα περιστέρια σου ήταν τα καρφιά που λέμε, έτσι, στο σβήσιμο που λέμε στην Αθήνα. Λοιπόν, και έκανε μια ωραία πεταξιά. Και θα σου πω και κάτι που το παρατήρησα εγώ στην κάμερά μου. Ψηλά, πολύ ψηλά, τα περιστέρια σου βγάζανε πολύ καλύτερες φτερουγισιές. Δηλαδή ήταν, θα τα δεις, είναι τούμπαν. Τα περιστέρια σταματά. Πάνω εκεί ήταν ακίνητα τελείως. Μπράβο σου. Συγχαρητήρια από μένα, ειλικρινά, ρε φίλε. Πες και εσύ. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη. Ναι. Και όλα τα παιδιά που ήρθαν εδώ σε εμάς για σήμερα, είναι και δεύτερη μέρα Χριστουγέννων. Μπράβο, είσαι ο μόνος που το είπε και είναι το πιο σημαντικό. Είναι η δεύτερη μέρα, είναι η μέρα γιορτών. Α, και, όμως... και ο κόσμος χαλάλισε το χρόνο της οικογένειας και ήρθε να μας δει. Πες το, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα να πω κιόλας φέτος, με αυτό το σαν έχουμε πάθει την πλάκα της ζωής μας. Δύο ομάδες μας ξεκλήρισε και ό,τι απέμεινε βάλαμε να πετάξουμε. Και αυτά. Ο αγώνας δικαιώνεται καθημερινά, αλλά το έγινε, ρε φίλε. Έγινε. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, γεια σου, φίλε. Γεια σου. Γεια χαρά. Yeah.